Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, δόξασι ο Θεός ημών, η ελπίς ημών δόξασι. Βασιλεύ ουράνιε παράκλητε το πνεύμα της αληθείας, ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρώνω, θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός, ελθέ και σκήνωσον εν ημίν και καθάρισον ημάς από πάσης κυλίδος και σώσον αγαθέτας ψυχάς ημών. Αμήν. Χαίρετε αγαπητοί μου εν Χριστώ αδελφοί, είμαι ο Βασίλειος και έρχομαι σήμερα αυτή την ώρα 33 λεπτά μετά τις 4 σε ζωντανή μετάδοση με το δεύτερο μέρος από το βιβλίο της Αποκαλύψεως του Ευαγγελιστού Ιωάννου. Ένα βιβλίο το οποίο δεν μπορείτε να το βρείτε στην αγορά, καθότι συνίσταται και περιλαμβάνει ομιλίες που έχουν γίνει χρόνια πριν από έναν φωτισμένο πνευματικό μας πατέρα. Και έρχομαι να κλείσω λοιπόν και τον πρώτο τόμο σήμερα, να το πω αυτό. Σήμερα Τετάρτη λοιπόν, 29 του Οκτώβρη, θα κλείσω τον πρώτο τόμο από τους 3 που διαθέτω. Αγαπητοί μου εν Χριστώ αδελφοί, ήθελα να εκφράσω κάτι τώρα. Είναι ότι έχω για πρώτη φορά βγάλει από τις συνομιλίες 2 εν Χριστώ αδελφούς, που δεν το έχω κάνει ποτέ από δική μου πρώτη κίνηση, εκτός αν μου το ζητούσαν. Δηλαδή παραδείγματος χάρη μπορούσε να με πει κάποιος, μη μου στέλνει συνημένα, δεν με ενδιαφέρουν αυτά, δεν δέχομαι την πίστη μας, δεν δέχομαι τη θρησκεία μας κτλ. Και να το ζητήσει και να τον βγάλω από τις συνομιλίες. Τώρα έβγαλα 2 αδελφούς οι οποίοι με δυσαρέστησαν με τον τρόπο τους. Στη μία περίπτωση όταν ζητάω κάποια βοήθεια και δεν έχω καμία απόκριση, έστω ένα όχι αδελφέ μου δεν μπορώ να ικανοποιήσω αυτό το αίτημά σου, μία απλή απάντηση θα ήταν αρκετή. Και στην άλλη περίπτωση όταν εδώ και μήνες περιμένω μία ανταπόκριση από κάποιο πρόσωπο το οποίο δεν έρχεται προς βοήθεια 2 ηλικιωμένων, ενός ηλικιωμένου ζευγαριού που έχουν άμεση ανάγκη θα έλεγα. Εν πάση περιπτώσει αγαπητοί μου, εγώ θέλω να ακολουθήσω ένα τρίπτυχο το οποίο το άκουσα και με ικανοποιεί πάρα πολύ και πιστεύω όλους εσάς, το τρίπτυχο του δεν απαιτώ, δεν προσδοκώ, αλλά δικαιολογώ. Να το δούμε πάλι, δεν απαιτώ από σένα αδελφέ μου, ούτε προσδοκώ από σένα. Και σε δικαιολογώ ότι έχεις τις δουλειές σου, τα προβλήματά σου, τις απασχολήσεις κτλ. Όμως κάτι άκουσα και έπραξα έτσι. Μπορεί να μην έπραξα καλώς. Αυτά τα πρόσωπα αν θέλουν μπορούν να επικοινωνήσουν μαζί μου και να τους πω το λόγο για τον οποίο τους έχω διαγράψει. Δεν έχουν δείξει ήδη κάποιο ενδιαφέρον, αλλά εγώ αγαπητοί μου θέλω να προσέξετε λίγο τον λογισμό μου. Τα χρόνια που ζούμε δεν είναι τα χρόνια τα δύσκολα. Δεν είναι τα χρόνια του διωγμού των χριστιανών που θα εξαπολυθεί αφού ο Αντίχριστος δείξει το πραγματικό του πρόσωπο, μετά από την υποκρισία ότι είναι τάχα καλός. Αυτό το διάστημα δεν το έχουμε ζήσει και όταν θα δούμε το σκληρό του πρόσωπο, τότε έρχεστε να αναρωτηθείτε μαζί μου πόσο ενωμένοι στην ουσία και στην πραγματικότητα πρέπει να είμαστε. Και αυτό γιατί να μην το κάνουμε από σήμερα πράξη, να είμαστε αληθινά ενωμένοι εν Χριστώ αδελφοί και να προσευχόμαστε όλοι μαζί μέσα στην Ορθόδοξη Εκκλησία. Γιατί πρόσφατα συνάντησα έναν αδελφό που λέει δεν χρειάζεται να πηγαίνω στην Εκκλησία, παντού είναι ο Θεός. Συμφωνώ μαζί σου αδελφέ μου, είναι παντού ο Θεός και τους προσκυνούντες αυτόν εν πνεύματι και αληθεία διπροσκυνήν το Θεό. Όμως η παραμονή σου μες στην Εκκλησία είναι τι? Μια μέγιστη ευλογία, διότι εκεί τελείται το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας, εκεί θα σε καλέσει ο ιερέας με τα φόβου Θεού πίστεως και αγάπης, προσέλθετε και πρόσελθε για να λάβεις το σώμα και το αίμα του Χριστού, εκεί θα σκύψεις το κεφάλι, θα εξομολογηθείς τις αμαρτίες σου, τις εν λόγω, εν έργο, εν διανία και θα σου διαβαστεί η συγχωρητική ευχή από τον ιερέα που είναι εντεταλμένος για το λόγο αυτό. Και πώς είναι δυνατόν εσύ να μου πεις ότι στέκεσαι σωστά και ορθοδόξος όταν απέχεις μέσα από τον Ιερό Ναό και δεν πηγαίνεις? Λοιπόν, ας λοιπόν προσέξουμε, γιατί οι πλάνες
είναι αρκετές και θα αυξάνονται ίσως χρόνο με το χρόνο. Πρόσφατα σας ανέφερα το περιστατικό με τον ιερέα που λέει δεν είναι ο Αντίχριστος πρόσωπο. Προσέξτε πάρα πολύ, εδώ έχω μπροστά μου το βιβλίο «Έκδοση ακριβής περί Ορθοδόξου πίστεως» του Αγίου Ιωάννου του Δαμασκηνού, που στο κεφάλαιο 99 που μιλάει για τον Αντίχριστο ξεκαθαρίζει ότι πρόκειται για πρόσωπο στη σελίδα 442, 443, όσοι έχετε αυτό το βιβλίο, την έκδοση ακριβής περί Ορθοδόξου πίστεως, γιατί ως γνωστό μόνο στην Ορθοδοξία θα βρείτε την ορθοτόμηση του λόγου της αληθείας, όλη την αλήθεια για τον Θεό, για τη δημιουργία, για τον άνθρωπο, τη σωτηρία του ανθρώπου, τα μυστήρια της Εκκλησίας, τις εντολές του Κυρίου και τα πάντα. Κλείνω την παρένθεση να μην μακρηγορώ, και σημερινή βέβαια μετάδοση θα επενδυθεί με θαυμάσιους ύμνους από την Ορθόδοξη φλόγα, ουράνιες ψαλμοδίες, από το Άγιο Όρος. Πάμε λοιπόν να συνεχίσουμε από εκεί που σταματήσαμε για να κλείσουμε το κεφάλαιο του αριθμού των εσφραγισμένων και σωζωμένων. 144.000, αυτό αναφέρεται στην Αποκάλυψη του Ευαγγελιστού Ιωάννου, και πάμε εκεί που σταματήσαμε, ότι ο Αντίχριστος λοιπόν θα ξαναγίνει, μάλλον όχι, από τη φυλή του Δαν θα προκύψει και θα είναι ένας, θα λέγαμε, δεν θα κυβερνήσει μόνο τους Ισραηλίτες, το ξεκαθαρίζουμε αυτό, ως μία φυλή, αλλά ολόκληρο τον κόσμο, και θα γίνει μία μόνη κυβέρνηση. Και αυτός θα είναι Εβραίος βέβαια, που θα κυβερνήσει, και προδρομή του είναι, είπαμε, τα παιδάκια, ο σιωνισμός, είναι ο μασονισμός, ο χιλιασμός κλπ. Και έτσι, αγαπητοί μου, θα ξεπηδήσει ο Αντίχριστος, που σας είπα θα κυβερνήσει τον κόσμο, θα υπάρχει μία κυβέρνηση, θα είναι Εβραίος, θα έχει κάνει όλους τους ανθρώπους ένα λαό, θα λέγαμε, θα τους έχει ενώσει. Αξιοπαρατήρητο εδώ είναι ότι εδώ αναφέρεται ο Όφης, και γεννηθεί το Δαν Όφης εποδού, επί της οδού δηλαδή, δεν θα γίνει ο Δανφίδη που θα είναι στον δρόμο, θα κάθεται στο μονοπάτι και θα περιμένει εκείνο που θα περάσει με το άλογο, να δαγκώσει το άλογο και τον αναβάτη. Δάκνον λέει πτέρνα ύπου και πεσί το υπεύσει στα οπίσω. Όταν δηλαδή το άλογο θα δαγκωθεί στο πόδι από το φίδι, θα τρομάξει και θα πέσει νεκρό. Τότε ο υπέας θα πέσει προς τα πίσω, ανάσκελα, και θα περιμένει τη σωτηρία του από ποιον? Από τον Κύριον. Τη σωτηρία περιμένων Κυρίου. Προσέξτε αυτή την τελευταία φράση, την σωτηρία περιμένων Κυρίου. Και εκεί στη μοναξιά δηλαδή, εν ολίγης, δεν θα υπάρχει κάποιος που θα τον σώσει αυτό τον αναβάτη. Θα περιμένει μόνο από το Θεό τη σωτηρία. Εσύ, αγαπητέ μου εν Χριστώ αδελφέ και αδελφοί, έχεις έρθει ποτέ σε αυτή την στιγμή της ζωής σου να μην περιμένεις καμία βοήθεια από άνθρωπο, αλλά μόνο από τον Κύριο Ιησού Χριστό? Και αν ήλθες αυτή τη στιγμή, είδες τη βοήθεια του μετά, και βεβαίως την είδες, και είναι ευλογημένη η στιγμή που έζησες αυτήν την εμπειρία, διότι κατάλαβες ότι ο Κύριος
είναι ο μοναδικός σου φύλακας και σκεπαστής της ζωής σου, προστάτης όλης σου της ζωής. Λοιπόν, προσέξτε τώρα εδώ. Ποιος είναι ο αναβάτης? Έρχεστε να αναρωτηθείτε μαζί μου. Είναι, αγαπητοί μου, η Εκκλησία. Και ποιος είναι ο Όφης? Ο Όφης είναι φυσικά ο διάβολος, ο αρχαίος Όφης. Και θα δούμε παρακάτω στο βιβλίο, όταν θα δει, λέγει τη γυναίκα, που είναι ταυτόχρονα δύο πράγματα. Η Υπεραγία Θεοτόκος και η Εκκλησία. Βλέπετε, ταυτίζεται λοιπόν η Υπεραγία Θεοτόκος και ταυτοχρόνως διακρίνεται η Υπεραγία Θεοτόκος με την Εκκλησία. Τι λέει εδώ? Τότε, λέει, θα πάρει το παιδί της, λέγει, αυτή όταν είδε λοιπόν ο δράκον να γεννιέται, είδε να γεννιέται αυτό το παιδί που είναι ο αντίπαλός του φυσικά, ο Ιησούς Χριστός, με ένα στίχο, δηλαδή είναι ολόκληρη η ιστορία του Χριστού. Έφυγε στην έρημο η γυναίκα αυτή. Έφυγε. Τότε ξέρασε νερό ο δράκοντας, γιατί? Για να καταστήσει τη γυναίκα ποταμοφόρητο, δηλαδή να την πνίξει. Το δε πεδίο της γυναικός irπάγει στον ουρανό. Γι' αυτό σας είπα, μέσα σε δύο λέξεις είναι όλη η ιστορία του Χριστού. Και πού τελειώνει αυτό το irπάγει? Με την ανάληψη του Χριστού. Λοιπόν, μένει όμως η γυναίκα τελικά στον κόσμο και το πεδίο της αρπάχθηκε. Κυνηγήθηκε βέβαια από τον διάβολο και εσταυρώθηκε, αναστήθηκε και ανελήφθη. Μένει όμως η γυναίκα, μένει η μητέρα. Είναι η Εκκλησία. Τώρα την καθιστά ο δράκον λοιπόν ποταμοφόρητον. Χύνει δηλαδή νερό από πίσω της για να την πνίξει. Και αυτή τρέχει. Τρέχει στην έρημο για να σωθεί. Στην έρημο. Τι σημαίνει εδώ, αγαπητοί μου, έρημος? Έρημος σημαίνει αυτό που σας είπα πιο πριν. Δεν υπάρχει άλλος που να βοηθήσει. Τι ωραία που έρχεται λοιπόν εδώ. Ο υπέας που πέφτει στα πίσω περιμένει τη σωτηρία από τον Κύριο. Είναι η Εκκλησία, η οποία θα κυνηγηθεί απεινώς μέσα στην ιστορία, κατεξοχήν στα έσκατα από τον Αντίχριστο, και δεν θα περιμένει η Εκκλησία από πουθενά τη σωτηρία της, αλλά παρά μόνο από τον Θεό, από τον ουρανό. Λοιπόν, γι' αυτό λέγει ο Κύριος, όταν δείτε αυτά να γίνονται, τότε στρέψτε τα μάτια σας, έτσι λέγει, ανακάμψατε, ανεβάσετε τα μάτια σας προς τον ουρανό. Πλησιάζει η σωτηρία σας. Πράγματι η σωτηρία της Εκκλησίας θα έρθει από τον ουρανό. Να λοιπόν ότι εδώ ο Ιακώβ προφητεύει δια τον Δαν. Θα προέλθει από αυτόν ο Αντίχριστος λοιπόν, και 12 σήμερα συνδιοργανωτές, τιμόμενα πρόσωπα από μένα, κατά συμβολικό τρόπο, αλλά εκφράζοντας το σεβασμό μου και την αγάπη μου για αυτά, τους εν Χριστώ αδελφούς και αδελφές. Εγώ δεν θα σε εγκαταλείψω ποτέ, είναι ο λόγος του Κυρίου. Ο λόγος του Κυρίου είναι αψευδής, ο λόγος του ανθρώπου όμως δεν είναι αψευδής. Και έτσι λοιπόν όλη μας η ελπίδα, αγαπητοί μου εν Χριστώ αδελφοί, στον Κύριο. Ο Άγιος Υπόλυτος μας λέγει το εξής στο θέμα του περί Αντιχρίστου, στον 6ο τόμο 201 σελίδα στίχο 29. Όσοι από εσάς κρατάτε και έχετε βιβλιοθήκη βέβαια, και ως πέρα εκ της Ιούδα φυλής ο Χριστός γεγέννηται, ούτω και εκ της Τουδάν φυλής ο Αντίχριστος γεγέννηται. Και όπως λέγει ο Υπόλυτος, όπως από τη φυλή του Ιούδα προέρχεται ο Χριστός, έτσι και από τη φυλή λοιπόν του Δαν θα γεννηθεί ο Αντίχριστος. Το ίδιο μας λέγει και ο Άγιος Ειρηναίος. Αλλά ο Κύριος μας το λέγει αυτό ως εξής: εμένα δεν με δεχθήκατε. Όταν θα έρθει άλλος
αυτόν θα το δεχτείτε. Και αυτός ο άλλος, ποιος άλλος είναι? Ο Αντίχριστος. Αλλά γιατί όμως αναφέρεται στη φυλή του Δαν? Και να δούμε την ιστορία της φυλής του Δαν τώρα με δύο λόγια. Η φυλή αυτή, αγαπητοί μου, όταν εγκαταστάθηκαν όλες οι φυλές στη γη της επαγγελίας, αισθάθηκε αποστάτης από την εποχή των Κριτών. Διότι αν θέλετε, και για να μην μακρηγορήσουμε, διαβάστε σας παρακαλώ στους Κριτές, στο 17ο και 18ο κεφάλαιο. Λοιπόν, θα δείτε αυτό εκεί, πως ανεζήτησαν, τελικά πήραν ένα γλυπτό, το οποίο το θεοποίησαν και δεν ανέβαιναν λοιπόν στα Ιεροσόλυμα να προσκυνήσουν, αλλά προσκυνούσαν αυτό το γλυπτό. Είναι η μόνη φυλή λοιπόν η οποία αποστάτησε με αυτόν τον τρόπο και δεν δέχτηκε την πατρόα θρησκεία. Λοιπόν, συνεπώς η φυλή του Δαν είναι ένα σύμβολο, τι άλλο, της αποστασίας. Ο Αντίχριστος είναι το πρόσωπο που θα σταθεί στους αντίποδες του Χριστού λοιπόν. Και βέβαια πάντως σίγουρο είναι αυτό ότι εκ των Εβραίων θα προέλθει ο Αντίχριστος. Κάποια πράγματα, αγαπητοί μου, είναι σίγουρα και δεν μπορούμε να τα διαψεύσουμε. Λοιπόν, είναι για το λόγο θα σας πω τώρα ότι σίγουρο είναι, επαναλαμβάνω, δεν χρειάζεται να το έχετε στο μυαλό σας με καμία αμφιβολία. Εκ των Εβραίων θα προέλθει και αυτό, έτσι. Λοιπόν, συνεπώς, αφού από τη φυλή του Δαν θα προέλθει, είναι δυνατόν να συγκαταρρυθμιστεί αυτή η φυλή με τις 12 φυλές του Ισραήλ? Έρχομαι να σας ρωτήσω. Είναι αδύνατον, αγαπητοί μου. Γι' αυτό το λόγο και δεν συγκαταρρυθμείται, ώστε λοιπόν είναι το σύμβολο, επαναλαμβάνω για μια ακόμη φορά, της αποστασίας και δεν μπαίνει στην συγκαταρρύθμιση των πιστών που θα σωθούν. Και αυτό τι σημαίνει όμως? Ότι όποιος αποστατεί από την Εκκλησία, και δυστυχώς έχουμε τόσους αποστάτες, θα μείνουν στη φυλή του Δαν. Διότι στο τέλος, ξαναλέγω άλλη μια φορά, η φυλή του Δαν είναι ένα σύμβολο. Αλλά τι θα πω άλλη μια φορά, και θα το πω. Από τους Εβραίους πραγματικά θα προέλθει ο Αντίχριστος. Πρόσφατα έστελνα μηνύματα σε κάποιον ο οποίος αμφισβητεί την πίστη μας, σταμάτησα, δεν ασχολούμαι άλλο, ό,τι κατάλαβε, εγώ του είπα χωρίς μετάνοια και πίστη εις Ιησούν Χριστόν εσταυρωμένο δεν υπάρχει σωτηρία, και όποιος δεν δέχεται τον Κύριο συντάσσεται με τον Αντίχριστο, και αυτό είναι βέβαιο και ξεκάθαρο. Γιατί να στέλνω άλλα μηνύματα? Είναι γνωστό ακόμα ότι στην ονοματοθεσία προσώπων και τόπων οι Εβραίοι λοιπόν αγαπούν να δίδουν ονόματα με σημασία. Όλα τα ονόματα προσωπικά ή τοπονυμικά θα έλεγα έχουν κάποια σημασία. Δηλαδή δηλώνουν χαρακτηριστικά προφητείας ή ακόμα και διαφόρων γεγονότων ή ακόμα και συμπεριφοράς. Και να πάρουμε ένα παράδειγμα. Τι θα πει Ιακώβ? Ιακώβ θα πει πτερνιστής, αγαπητοί μου. Επειδή όταν γεννάτο λοιπόν ο Ισάβ ο πρώτος, ο Ιακώβ τι έκανε? Έβαλε το χέρι του, δύο παιδιά γέννησε η Ρεβέκα, έβαλε το χέρι του και έπιασε την πτέρνα του πρώτου γεννηθέντος. Και όταν κάποτε αργότερα ο Ισάβ έχασε τα πρωτοτόκια, και τι έκανε? Και πήρε ο Ιακώβ την ευλογία. Καλά είπα εγώ ότι αυτός είναι πτερνιστής, δηλαδή Ιακώβ, δηλαδή με έριξε κάτω. Πήρε λοιπόν αυτός τα πρωτοτόκια. Είδατε πως ονομάστηκε λοιπόν? Ιακώβ πτερνιστής. Ο Ισάβ θα πει δασίτριχος, διότι ήταν φοβερά λοιπόν δασίτριχος ο Ισάβ, και επειδή είχε φάει την φακή, επειδή η φακή στην περιοχή εκεί ήταν κοκκινοπή, το πιάτο της φακής, το πινάκιο που του πρόσφερε ο Ιακώβ, όταν λοιπόν μαγείρευσε και του πήρε τα πρωτοτόκια, ονομάστηκε Εδόμ.
εδομείται δηλαδή η απογονή του, και εδώ θα πει κόκκινος, επειδή η φακή είναι κόκκινη. Και σας είπα λοιπόν, αυτά είναι ενδεικτικά για να σας πω ότι οι Εβραίοι τι κάνουν, αγαπούν πάντα να δίνουν ονόματα σε πρόσωπα ή τόπους από κάποια συμπεριφορά, από κάποιο γεγονός ή κάποια προφητεία. Και αν τα πράγματα έχουν έτσι, τότε λοιπόν και τα παιδιά του Ιακώβ που γέννησαν τα 12 πήραν όχι τυχαίο όνομα, οι 4 μητέρες, οι 2 επίσημες και 2 παλακές που γέννησαν και δώσανε δηλαδή τα 12 παιδιά του Ιακώβ, τα 12 αγόρια, γιατί είχε και κορίτσια, αλλά αυτό όμως δεν αναφέρονται στον αριθμό. Τα παιδιά αυτά πήραν ονόματα τα οποία έχουν σημασία και τα ονόματα αυτά δόθηκαν από τις ίδιες τις μητέρες που τα γέννησαν, από τα διάφορα λοιπόν περιστατικά. Και έτσι, αγαπητοί μου, έρχομαι να κλείσω τη σημερινή μετάδοση. Έχοντας τα 12 αυτά ονόματα των πατριαρχών, μπορούμε να πούμε ότι και να τα αναλύσουμε, μπορούμε να έχουμε λοιπόν στοιχεία ποιανού Ισραήλ όμως, του νέου Ισραήλ. Όπως κάνει μια ωραιοτάτη και θαυμάσια ανάλυση ο Άγιος Ανδρέας Κεσαρίας, και έτσι αναλύουμε σήμερα να κλείσουμε τα 12 αυτά ονόματα. Θα βγάλουμε, αγαπητοί μου, πολλά συμπεράσματα που θα είναι τι άλλο, θα είναι πνευματικά γνωρίσματα των πιστών όλων των εποχών, ιδιαίτερα όμως τα έσχατα και στην εποχή του Αντιχρίστου. Πάμε λοιπόν και να αρχίσουμε με τον Ιούδα πρώτα. Θα πει Ιούδας εξομολόγηση, λοιπόν, όμως εξομολόγηση θα πει δοξολογία. Εβραϊκά πράγματι αυτοί που σώζονται διαπίστως δοξολογούν και υμνούν τον βλαστήσαντα από τον Ιούδα Ιησούν Χριστόν, που είναι το πρώτο, είναι η πίστη και η δοξολογία του Ιησού Χριστού, το θεμελιώδες θα λέγαμε. Δεύτερον, Ρουβίμ, είχε πει η μητέρα του, είδε την ταπείνωσή μου, είδε ο Θεός την ταπείνωσή μου, είδε, συνεπώς Ρουβίμ θα πει τι ακριβώς, όραση. Λοιπόν, και όπως λέγει και ο Άγιος Ανδρέας Κεσαρίας, θα είναι η διακαθαρότητα καρδίας, την πνευματική όραση κτισάμενη. Θα είναι εκείνοι που θα έχουν δηλαδή καθαρή καρδιά και θα έχουν μάτια που θα βλέπουν. Πράγματι η όραση πνευματική προσφέρεται, εξασφαλίστε μόνο από τι ακριβώς, από την καθαρότητα της καρδιάς. Μακάρι καθαρή την καρδία, ότι αυτοί το Θεόν όψονται, θα ειδούν. Και όταν λέγει θα ειδούν το Θεό η καθαρή την καρδία, αυτοί οι μακαρισμοί, αγαπητοί μου, του Χριστού δεν αναφέρονται στη Βασιλεία του Θεού, και πρέπει να το προσέξουμε αυτό. Όλοι οι πατέρες συμφωνούν σε αυτό το σημείο, ότι δεν αναφέρονται στην Βασιλεία του Θεού, αναφέρονται σε αυτόν τον κόσμο, και συνεπώς η όραση του Θεού είναι εκ του παρόντος κόσμου. Δια τους έχοντας δηλαδή καθαρή καρδία, και εύχομαι όλοι σας να ασκήσετε τακτικά καθημερινά με μεγάλο και κύριο στόχο την κάθαρση της καρδίας. Επειδή τα πράγματα είναι ευθέως ανάλογα και ποσά ευθέως ανάλογα, όσο περισσότερο θέλω να ξέρουμε είναι καθαρή η καρδία, τόσο περισσότερο καλύτερη, τόσο περισσότερη είναι και η θεωρία του Χριστού. Εάν κανείς έχει μια καθαρή λοιπόν καρδιά, τόσο που να έχει μια εμπειρία από την παρουσία του Θεού στη ζωή του, αυτό τι είναι, αγαπητοί μου? Αυτό είναι όραση. Εάν, αγαπητοί μου, έχουμε μέσα μας εμπειρία λοιπόν, ποια είναι αυτή η εμπειρία? Όταν βλέπουμε, να πω ένα παράδειγμα, πώς επεμβαίνει ο Θεός μέσα στην ιστορία αλλά και στην προσωπική μας ζωή.
Και στην παγκόσμια ιστορία, όταν βλέπουμε το Θεό πως ενεργεί, βλέπουμε λοιπόν και έχουμε μια εσωτερική πληροφορία εμπειρική. Υπογραμμίζω εμπειρική, την παρουσία του Θεού. Πως εγώ δηλαδή μπορώ να καταλάβω και ο άλλος δεν μπορεί να το καταλάβει. Υπάρχει και αυτό το ερώτημα. Σημαίνει ότι υπάρχει όμως μια όραση, μια ανάπτυξη, μια εξέλιξη οράσεως. Αυτό λοιπόν είναι η πρώτη όραση. Το πρώτο ξεκίνημα οράσεως, μέχρι βέβαια η όραση να δει κανείς την άκτιστη ενέργεια της Θείας Δόξης, το φως της μεταμορφώσεως. Και έχουμε συνεπώς εδώ πέρα μία κλιμάκωση. Λοιπόν, αυτή η κλιμάκωση της θεωρίας του Θεού εξαρτάται από τι άλλο, από την καθαρότητα της καρδίας. Κλιμακωτά λοιπόν καθαρίζει η καρδία του ανθρώπου και σιγά σιγά βλέπει τον Κύριο. Πάμε όμως στο τρίτο, γαδ. Γαδ εν τύχη, δηλαδή είμαι ευτυχής. Είπε η μητέρα του Γαδ, είναι αυτοί που θα έχουν μια εσωτερική πληροφορία ότι αποτελούν το λίμα. Το λίμα εκείνο που θα σωθεί. Αυτοί δε είναι και οφείλουν να είναι ευτυχείς. Αν αγαπητοί μου αυτή τη στιγμή είχαμε μια βεβαιότητα και ο καθένας από εσάς μπορεί να αποκτήσει αυτή την βεβαιότητα ότι αποτελεί το λίμα του Θεού, το οποίο θα σωθεί, μπορεί να μην είναι ευτυχής και να αισθάνεται βέβαια ευτυχής παρά τις ταλαιπωρίες και τις λήψεις τις οποίες μπορεί να έχει, μπορεί να μην είναι ευτυχής. Πάμε όμως στο τέταρτο, ασύρ, που θα πει μακάριος, είναι αυτοί που θα δεχτούν τον δεσποτικό μακαρισμό, ότι θα σταθούν στα δεξιά του Χριστού. Δεύτερη ευλογημένη του πατρός μου μακάρι. Πέμπτον, Νεφθαλήμ η γονίστην και ενίκησα, θα πει έγινε αντιλήπτον μου ο Θεός, συναντελάβετό μου ο Θεός, που είναι η προσευχή εδώ, όπως λέγει λοιπόν ο Άγιος Ανδρέας, η διαπροσευχής. Προσοχή όμως σε αυτό το σημείο, ποιας προσευχής? Αδιαλείπτου το Θεό κολόμενοι. Αυτοί που προσκολώνται στο Θεό με την αδιάλειπτη προσευχή, δεν είναι η προσευχή αγαπητοί μου το πρωί και το βράδυ. Εγώ θα ήμουν πάρα πολύ ευτυχής αν άκουγα να μου λέτε ότι κάνετε προσευχή και το πρωί και το βράδυ. Πολύ ευτυχής. Όμως σας πληροφορώ το εξής, ότι δεν πρόκειται περί αυτής της προσευχής, αλλά περί της αδιαλείπτου, της οποίας μορφή είναι Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησόν με. Μπορεί βέβαια να μην είναι αυτός ακριβώς ο τύπος πάντοτε, το όνομα του Ιησού Χριστού όμως είναι πάντα μέσα. Και όταν μια ψυχή όπου και αν βρεθεί, όπου και αν κινείται, προσεύχεται διαρκώς, έχει αυτή την αδιάλειπτη προσευχή. Συνεπώς αυτός είναι νεφθαλήμ, δηλαδή προσευχή. Ο Κύριος συναντελάβετόμι. Πάμε στο έκτο που είναι ο Μανασής. Μανασής σημαίνει επιλυσμοσύνη. Ο Ιωσήφ όταν γέννησε λοιπόν το πρώτο του παιδί στην Αίγυπτο ήταν πικραμένος, σαν πουλημένος από τα αδέρφια του στην Αίγυπτο, παρότι πήρε μεγάλο τίτλο και έγινε αντιβασιλέας της Αιγύπτου. Παντρεύτηκε και όταν έκανε το πρώτο του παιδί το ονόμασε Μανασή, δηλαδή επιλυσμοσύνη. Δηλαδή ο Θεός τι έκανε? Του έδωσε ένα παιδί να ξεχάσει την πικρία της ξενιτιάς, να αποκτήσει τη δική του οικογένεια και να ξεχάσει λοιπόν την πικρία της ξενιτιάς. Λέγει τώρα λοιπόν ο Άγιος Ανδρέας. Τι θα πει αυτό? «Ή τον όπισθεν σκανδαλόμενοι και των πατρών οίκων δια των θείων έρωτα». Είναι εκείνοι δηλαδή που δεν προσέχουν το σπίτι τους. Με ποια έννοια όμως? Όταν το σπίτι αντιτίθεται. Θυμάστε εκείνο το λόγο που λέει «Ο φιλών πατέρα ή μητέρα υπέρε με ου και στη μου άξιος». Λοιπόν, εκείνοι που δεν προσέχουν πια το σπίτι τους δια των θείων έρωτα, για την αγάπη και την αφιέρωση στο Θεό, και αυτός που αφήνει πια τους δικούς του και πηγαίνει στο έργο και στη διακονία του Θεού.
Αυτή είναι η περίπτωση λοιπόν των 144.000 που ακολουθούν το αρνίον όπου αν υπάγει. Σιμεών 7ο θα πει μισούμε. Λοιπόν, είχε μισηθεί η μητέρα του Σιμεών, γι' αυτό είπε μισούμε. Ήταν 2 αδελφές και 2 παλακές. Υπήρχαν αντιζηλίες, αλλά δεν θα ανοιχτώ περισσότερο σε αυτό το θέμα αυτής της παλιά ιστορίας. Αυτό είναι γνώσιμο ότι ανήκει ο πιστός στο λίμα. Λίμα θα πει το υπόλοιπο του λαού, το οποίο θα μείνει πιστός στο Θεό και συνεπώς θα μισηθεί από ποιον? Από τον κόσμο. Ή ο κόσμος, είπε ο Κύριος, ημάς μισεί, μνημονεύεται ότι εμέ πρώτον ημών εμίσησε. Να θυμίστε ότι πρώτα εμένα έχει μισήσει ο κόσμος και μετά εσάς. Λοιπόν, ώστε οι εκλεκτοί θα μισηθούν από τον κόσμο. Παρακαλώ παρακολουθείτε, όπως και προσέχετε τους χαρακτηρισμούς, ώστε να μην αισθανθούμε επίρρωση όταν ο άλλος τι κάνει? Μας περιφρονεί γιατί δεν γίναμε ρωταριανοί, δεν γίναμε μασόνοι, για ό,τι άλλο, γιατί πάμε στην εκκλησία παραδείγματος χάρη, γιατί είμαστε πιστοί. Λοιπόν, θα μας πούν υποκριτές, μπορεί να μας πούνε πολλά πράγματα, θα μας μισήσουν, δεν θα μπούμε στα σαλόνια τους, θα μείνουμε έξω από τα σαλόνια τους και έξω από τους κύκλους τους και θα μισηθούμε, και εκείνοι που ξέρουν να στέκονται, λοιπόν εκείνοι που έχουν συνειδητοποιήσει σε ποιο λαό του Θεού ανήκουν, αυτοί είναι λοιπόν και θα πρέπει να είναι έτοιμοι να μισηθούν. Πάμε στο 8ο. Λεβί. Λεβί θα πει προσιλημένος, δηλαδή αυτός που προσελήφθη. Και όπως λέγει ο Άγιος Ανδρέας, η διαπολιτείας ιεροπρεπούς υπό Χριστού προσιλημένοι, αυτοί οι οποίοι δηλαδή προσελήφθησαν από τον Χριστόν ιεροπρεπώς. Ένατον. Η Ισαχάρ θα πει μισθός. Λέει η μητέρα του, μου έδωσε μισθό ο Θεός, διότι μια ιστορία παλιά μάλιστα ο πιστός αισθάνεται το μισθό του. Ο Χριστός του υποσχέθη άλλωστε, ιδού έρχομαι ταχύ και ο μισθός μου μετεμού αποδούν εκάστο ως το έργον έστε αυτού. Αυτό ανοίξε στην Αποκάλυψη 22-12. Πάμε στο 10ο τώρα. Ζαβουλών θα πει Θεού δώρων καλών, και περίπου Θεόδωρος με το δικό μας, δηλαδή Ζαβουλών Θεόδωρος, είναι τα χαρίσματα, αγαπητοί μου, του Αγίου Πνεύματος που λαμβάνουν οι πιστοί. Ο πιστός λοιπόν κοσμείται από τα χαρίσματα του Αγίου Πνεύματος. Πιστός και άμυρος χαρισμάτων είναι κάτι αδιανόητο. Το δε πρώτιστο των χαρισμάτων ποιο είναι? Η αγάπη, όπως ξέρουμε. Λέει ο Απόστολος Παύλος, θα σας πω ποια είναι από τα καλύτερα χαρίσματα για να τα διώκετε. Λοιπόν, το κρίτον των χαρισμάτων είναι η αγάπη. Και εκεί πλέκει και αναφέρει τον ύμνο της αγάπης. Η αγάπη, το να έχει σωστή αγάπη, είναι λοιπόν ένα χάρισμα του Αγίου Πνεύματος που εύχομαι όλοι εσείς, αγαπημένοι μου εν Χριστώ αδελφοί, να έχετε πλούσια την αγάπη μέσα στην καρδιά σας για όλους. Πάμε στο 11ο
Ιωσήφ θα πει πρόσθεση, αυτό το οποίο προστίθεται, και έτσι ονόμασε η μητέρα του τον Ιωσήφ. Ζητείτε πρώτον τη βασιλεία του Θεού, μας είπε ο Χριστός, και ταύτα πάντα προσθεθήσετε. Ημίν. Αυτό, για να το καταλάβει ο άνθρωπος, αγαπητοί μου, θέλει πολύ πίστη. Ιδίως στα έσχατα, όταν βλέπεις ότι ο Αντίχριστος θα σου ασκεί ένα οικονομικό αποκλεισμό, αγαπητοί μου, τότε θα μπορείς να πεις, εγώ ζητώ πρώτα τη βασιλεία του Θεού, όλα τα άλλα θα μου τα προσθέσει ο Χριστός. Γιατί το είπε ο ίδιος, και βεβαίως το είπε, και όλα λοιπόν θα μας προσθεθούν. Γνωρίσματα, σας είπα, αυτά είναι ενός πιστού. Το 10ο και τελευταίο είναι ο Βενιαμίν, θα πει Υιός Οδύνης. Όταν λοιπόν η Ραχήλ γέννησε τον Ιωσήφ, είναι η δεύτερη γυναίκα του Ιακώβ, έκανε μόνο 2 παιδιά. Το πρώτο ήταν ο Ιωσήφ, το δεύτερο ήταν ο Βενιαμίν. Στη γέννα επάνω πέθανε. Η Ραχήλ λοιπόν, πριν πεθάνει, γεννήθηκε ο Βενιαμίν, έδωσε αμέσως το όνομα και μετά πέθανε. Και ονόμασε το παιδί της Υιός Οδύνης, παιδί δηλαδή του πόνου, και πέθανε η Ραχήλ. Και αν πάρουμε τώρα την εικόνα των εσφραγισμένων που σας είχα αναφέρει σε μια προηγούμενη φορά, στον Ιεζεκίλ κεφάλαιο 8 και 9, δεν ξέρω αν το διαβάσατε, εγώ σας το πρότεινα, προσέξτε, λέει, θα σφραγίσεις εκείνους μέσα στην πόλη οι οποίοι οδυνώνται, πονούν, για ό,τι κακό βλέπουν μέσα στην πόλη, για τα άσχημα. Να το διαβάσω λίγο πάλι. Λοιπόν, διέλθε μέσην της Ιερουσαλήμ και εδώ στο σημείο επί τα μέτωπα των ανδρών των καταστεναζόντων και των καταδυνωμένων. Λοιπόν, αυτοί που πονούν δηλαδή και στενάζουν. Εν πάσες τες ανομίες τες γινωμένες εν μέσω αυτής, δηλαδή για όλες τις αμαρτίες. Έρχομαι να πω λοιπόν εδώ, όπως το βλέπουμε και σήμερα, και βλέπουμε, αγαπητοί μου, οι πιστοί θα έχουν πόνο στην ψυχή και θα βλέπουν το κακό να γίνεται πολύ, ένας χήμαρος θα είναι το κακό, και το βλέπουμε σήμερα αν διαβάζουμε και βλέπουμε το καταιγισμό των ειδήσεων και των πληροφοριών που έρχονται να κουράσουν το μυαλό μας και να μας στεναχωρήσουν. Ακούμε για ξυλοδαρμούς γυναικών. Οι πιστοί, αγαπητοί μου, δεν μπορεί να τα ακούν αυτά και να μην πονούν. Λοιπόν, το βλέπουμε σήμερα το κακό να αυξάνει, και όπως το βλέπουμε σήμερα, πόσα παιδιά μας, αναρωτιέστε, πόσα παιδιά χάνονται, πόσοι άνθρωποι χάνονται. Πρόσφατα ένας 23χρονος εδώ χτύπησε με ένα φορτηγό με το μηχανάκι, έχασε τη ζωή του. Συνεχώς ακούμε. Λοιπόν, πόσοι πέφτουν στα δίκτυα της ανηθικότητας, πόσοι της απιστίας, πόσοι της αθείας, πόσοι των ναρκωτικών, πόσοι, αγαπητοί μου. Βγαίνει κανείς λίγο στην πόλη έξω, βλέπει νέους, φωνάζουν, γελούν, ζουν. Λοιπόν, άκουσε προηγουμένως για μια συμμορία ανηλίκων που χτυπάει κουδούνια, κάνει διάφορα, τρομάζει κόσμο. Λοιπόν, αυτοί οι νέοι, αγαπητοί μου, είναι οι αθάνατες ψυχές, οι αδελφοί μας. Λοιπόν, και χάνονται και πονάει, και βλέπει λοιπόν στα σχολεία τα παιδιά. Βλέπει ανθρώπους πώς σκέφτονται σήμερα και πονάει. Είναι η οδύνη, η οποία γεννιέται από το κακό, το οποίο συντελείται καθημερινά. Λοιπόν, και για αυτή την οδύνη μιλά τώρα εδώ το όνομα Βενιαμίν. Μόνο λοιπόν οι πιστοί πονούν, οι άλλοι τι κάνουν? Δεν πονούν. Ξέρετε τι λένε? Περίφημα, έτσι πρέπει να είναι ο κόσμος, να μην υπάρχει φραγμός, τα πάντα είναι όπως τα θέλουμε, όπως μας αρέσουν. Όλοι οι άνθρωποι είναι ελεύθεροι να κάνουν ό,τι θέλουν, οι πιστοί όμως πονούν. Λοιπόν, αλλά ακόμη και κάτι άλλο ήθελα να πω πριν κλείσω τη σημερινή μετάδοση. Είναι αυτοί που έχουν τετριμένη καρδιά. Αυτοί δηλαδή που έχουν πληγωμένη καρδιά. Για ποιο λόγο? Για την αγάπη του Ιησού Χριστού, και περιμένουν. Όταν τελειώνει το βιβλίο της Αποκαλύψεως και λέγουν «Κύριε, πότε θα έλθεις?» Ναι, έρχομαι ταχύ. «Κύριε Ιησού, έλα γρήγορα». Το Πνεύμα του Άγιο που μένει στον κόσμο παρηγορεί λοιπόν τους πιστούς. Και το Πνεύμα και η νύφη. Ποια είναι η νύφη? Η νύφη, είπαμε, είναι η Εκκλησία, και το Άγιο Πνεύμα που μένει στην Εκκλησία λέγουν «Έλθε, ελθέ, έλα, ναι, έρχομαι ταχύ». Αγαπητοί μου, όλα αυτά είναι λοιπόν τα γνωρίσματα
του λύματος που θα σφραγιστεί θα είναι εκείνα που θα ξεχωρίσουν ποιον? Το λαό του Θεού από τον κόσμο. Τον κόσμο που θα καταδικαστεί. Ακόμη και όλα αυτά τα γνωρίσματα χαρακτηρίζουν τον πνευματικό άνθρωπο. Θα έρχομαι να πω και το λέω με σιγουριά. Λοιπόν, για την επιτυχία του οποίου πρέπει με πολλή επιμέλεια και πολύ φόβο να εργαζόμαστε όλοι, να χτίσουμε, αγαπητοί μου, ένα πνευματικό άνθρωπο. Φως για την κοινωνία μας στα επερχόμενα δεινά. Η χάρις του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού και η αγάπη του Θεού και Πατρός και η κοινωνία του Αγίου Πνεύματος ή με τα πάντων ημών. Καλώς απόγευμα.